Καλησπέρα, βρισκόμαστε στην Κρύα Βρύση Πέλλας, σε έναν καρυδεώνα. Άμα δείτε περίπου πόσους στρεμμάτων είναι, 22 στρεμμάτων, τα οποία τα έχουμε φυτέψει εδώ και 3 χρόνια και κάνουμε κλάδεμα διαμόρφωσης σε άξονα. Θα μας δείξει λίγο ο Γιάννης εδώ με τα κλαδέματα πώς πρέπει να διαμορφωθεί το δέντρο. Πάμε, Γιάννη, λίγο να κόψουμε για να μπορέσει να διαμορφωθούν οι βασικοί βραχίονες που την επόμενη χρονιά θα γίνουν καρποφόροι. Γιάννη, κόβουμε τα χαμηλά πρώτα, να είμαστε σε ένα ύψος τουλάχιστον. Το ύψος να είναι πάνω από 1,40 με 1,50. Έχουμε δύο βραχίονες, ο ένας από τους δύο πρέπει να φύγει. Αυτός είναι πιο καλός, αυτός είναι χαμηλά, έφυγε και αυτός. Πάμε εδώ στη διχάλα, κρατάμε έναν άξονα ανοιχτά, φεύγει και αυτό. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5. Οπότε διώχνουμε αυτόν εδώ πάνω, εδώ. Οπότε έχουμε αυτόν τον βραχίονο, ο οποίος είναι πιο χοντρός από τον κεντρικό, κυρίως, οπότε τον αφαιρούμε. Αφαιρούμε και αυτόν. Ωραία. Εδώ κρατάμε τον κεντρικό, το leader που λέμε, και αρχίζουμε και τσιμπάμε για να ανοίξουμε λίγο το δέντρο μας. Προσπαθούμε να κάνουμε κλίσεις. Δεν είναι στάνταρ σταθερό το ύψος που θα δώσουμε, αλλά μας ενδιαφέρει κλίση να είναι σωστή. Πάντα με ένα μάτι προς τα έξω. Με ένα μάτι προς τα έξω. Εδώ Γιάννη. Τέλειο. Εγώ θα το δείχνω λίγο. Αυτά.